Καλημέρα σε όλους σας. Σήμερα θα παίξω FC Mobile και κάθε φορά που χάνω θα πρέπει να ανοίξω ένα pack. Πώς λέγονται αυτά δεν ξέρω. Και μόλις τώρα βγήκε ο Μανάβης έξω και φωνάζει, λέει, ελάτε εδώ αγορά στα γκούρια, ξέρω εγώ, δεν ξέρω τι πουλάει. Και πηγαίνουμε στο πρώτο μας μάτς. Αυτή εδώ είναι η ομάδα μου και του αλουνού, εντάξει, τον νικήσαμε. Ωραία, εμείς έχουμε τη σέντρα, κάνουμε πάσα. Πάσα, ωραία, πάσα. Τι κάνω? Ωραία, κάνουμε πάσα και εκεί. Βάρε το σου... τον μισό την άμυνά του που μου έκανε τώρα τάκλι και μου έκανε cancel το shoot. Πάσα σε εκείνο, με δουλεύει έτσι. Μάλλον. Έλα βάρα το. Ναι, γιουπι. Βάλαμε γκολ. Τι χαρά. Τέλος πάντων, συνεχίζουμε. Και πάσα. Πάλι καλά που την πήρα. Τον μισώ τον άνθρωπο, 100%. Γιατί έκανα πάσα πάνω του. Πάλι καλά που δεν μπήκε γκολ. Όχι, θα μπει. Μπα. Ναι, δεν μπήκε. Πάλι καλά. Έχουνε κόρνερ. Μισό της να μην τον άτεφα. Ωραία. Έλα, φύγε. Το μισό τον άνθρωπο. Μπράβο ρε τέρμα. Έλα, μπράβο. Μισό που πάνε και τόσο αργά οι παίχτες μου για έναν λόγο. Και τώρα θα μου πεις, αφού δεν πατάς το sprint. Ναι, βαριέμαι να το πατήσω πω. Και τώρα φάγαμε γκολ. Αλλά δεν μας νοιάζει. Τέλος πάντων, αν ακούσατε ένα κράκ πιο πριν, είχα κάνει κράκ ένα από τα χέρια μου, οπότε στη χειρότερη ώρα το έκανα κράκ, δηλαδή μέσα στην ώρα που έκανα βίντεο. Οπότε, ναι, δεν μας νοιάζει, ας δούμε το βίντεο. Ρε, ο άλλος γιατί πετάχτηκε? Φάουλ. Μπράβο. Εντάξει, το έπιασε, 100%. Έλα, μην μου κολλάς τώρα παιχνίδι. Ωραία, την κάνουμε τα μπα. Σε μισό παίχτη, σε μισό. Αλλά τουλάχιστον το έχουμε εμείς. Πάσα, βάρα το. Μακάρι να μπαινε γκολ. Ωραία, half time, ημίχρονο. Ωραία, έχουνε σέντρα. Και ούτε στα 5 λεπτά ήδη έχουνε... Ωραία, από τη μία ο άνθρωπος παίζει χάλια και από την άλλη πως παίζει tryhard. Και γιατί δεν πάτησα το κουμπάκι clear. Γιατί. Είμαι ένα εγκέφαλος ή κάτι. Τώρα θα μου πεις ναι είσαι, αλλά εντάξει. Ξέχασα να σας πω. Έχω κάνει voice reveal. Και είναι ακριβώς αυτό το βίντεο που βλέπετε. Και άμα το βλέπετε, αλλά εντάξει. Έλα μην τη χάσεις την μπάλα. Γιατί τον έβγαλα αυτόν εδώ τον ήχο. Και γιατί γέλασα εντωμεταξύ. Αλλά ποιος νοιάζεται. Σίγουρα όχι εσείς και εγώ ναι, αλλά
Τέλος πάντων, ας αφοσιωθούμε στο παιχνίδι. Πάσα. Ωραία. Πάσα. Πάσα. Πάλι καλά που δεν μου την πήρα, γιατί τώρα εδώ θα κλαίγαμε. Έλα, βάρα το. Ναι, γιουπί. Πολύ χαρά, για ένα γκολ. Ωραίο τάκλιν. Δεν πετύχαμε τίποτα νομίζω, γιατί και εγώ δεν έχω όραση. Τυφλός είμαι. 100%. Τώρα να ακούτε έτσι τη φωνή μου και ακούτε περίεργους ήχους στο background, εγώ δεν φταίω. Έτσι είναι απλά. Αλλά ποιος θα κάτσει τώρα να νοιαστεί. Νικήσαμε. Τι καλά και τι ωραία. Πήραμε και το reward μας. Έκανα και level up. Και τώρα βρήκε να μου δώσει το pack, αλλά ποιος νοιάζεται. Μου έδωσε gems. Καλά είναι αυτό, γιατί μετά όπως είχα πει θα γίνω φτωχός. Για τους δρόμους θα είμαι. Τώρα βρήκε να μου δώσει και κάποιος ένα μήνυμα, τι ήταν εκείνο από το WhatsApp δεν ξέρω. Και έχουμε σέντρα, πάσα. Μην τη χάσεις την μπάλα του καλό που σου θέλω. Μισώ τη ζωή μου. Ρε, τι κάνει. Ωραία, έκανα τάκλιν τον αέρα. Τι καλά. Φάουλ. Γιατί φάουλ. Έκανα κάτι κακό εγώ. Ωραίο σούτ έκανε ο άνθρωπος. Στου γάμου του Καραγκιόζη το βάρεσε. Έχω να πω όμως και κάτι για εσάς που σας αρέσουν τα βίντεο μου και δηλαδή είσαστε subscribers, δεν ξέρω τι είσαστε. Έχω να σας πω ένα τεράστιο ευχαριστώ και αυτά εδώ. Ωραία, καλά το τέρμα μας το έβγαλε. Αλλά μη γίνει corner τώρα το καλό που θέλω. Ωραία. Τώρα απ' έξω αν ακούτε μία μηχανή να ανάβει, απλά οι διπλανοί παππούδες είπαν να ανοίξουν μία μηχανή και είπανε να την οδηγήσω, δεν έχω κάνει και δίπλωμα, να πάω να τρακάρω σε 10 παιδάκια. Πάσα, ναι. Πω. Τουλάχιστον έχουμε πλάγιο. Μην τη χάσεις. Πάσα. Βάρα. Πω. Μα την Παναγία, μπω μέσα στο παιχνίδι και να βρω το σπίτι αυτό του ανθρώπου και να το πυροβολήσω. Αλλά μπήκε γκολ. Αλλά και πάλι θα ήθελα να το κάνω. Συγγνώμη που δεν έκανα skip εδώ, αλλά ποιος νοιάζεται. Ωραία, νικήσαμε. Το όνομα του είναι Πελέφ. Πελέφ. Ναι, καλά με άκουσες, Πελέφ. Δεν τελειώσαμε. Είμαι τυφλός, μα την Παναγία και το Χριστό. Τι γίνεται. Πρέπει να το νικήσουμε, αυτό δεν γίνεται.
Έγινε φάουλ τώρα. Δεν μπήκε, πάλι στο ίδιο σημείο το βαράει. Λέει, εκείνο το τέρμα, Ιούπι, θα βάλω γκολ. Δεν ξέρω τώρα γιατί το έκανα αυτό, αλλά το έκανα. Πω, την έχασα την μπάλα. Πού βαράω το τάκλιν. Μπράβο ρε τέρμα που το πιάσες. Τρέχα. Δεν γίνεται. Γιούπι, του κλέψαμε την μπάλα. Πω, τώρα βρήκε να μπει μπροστά μου ένας παίχτης και να μου κλέψει την πάσα. Δεν μπαίνει γκολ. Ούτε την επόμενη εβδομάδα δεν θα μου βάλει γκολ ο άνθρωπος. Έλα τώρα. Κάνει το τάκλιν ή πώς το έκανε τώρα το παιδάκι. Έλα, πάσα. Μη. Ωραία, νικήσαμε. Τώρα το μη δεν ξέρω γιατί το είπα εκεί, αλλά ποιος νοιάζεται. Τέλος πάντων, έχω παίξει 2 μάτς εκεί, σε αυτό εδώ, αλλά δεν χάνω. Οπότε θα παίξουμε ένα άλλο. Και εδώ τουλάχιστον θα αρχίζει να παίρνουμε πάξ. Επειδή χάνουμε 100 φορές το δευτερόλεπτο, ξέρω εγώ. 103 over. Και εγώ έχω 101. Εντάξει, νίκησε. Πάσα, σουτ. Το βγάλω ο άνθρωπος. Μη μπει γκολ. Τώρα το μη μπει γκολ το είπα για τον άλλον επειδή ήταν κοντά στο τέρμα μου λέει, αλλά εντάξει. Ωραία, το κάνουμε 1-0. Κάνε την πάσα και τη χάσαμε. Προηθημένη πάσα, κάνε. Τη μισώ την ομάδα του Μάτου Παναγία και τον Χριστό. Βάρα το! Ναι! Ωραία, 2-1. Πάσα. Τώρα αν ακούτε περίεργους ήχους ξανά στο background, απλά μιλάνε γονίσιμο, okay? Αυτό εδώ δεν μας νοιάζει. Μας νοιάζει το παιχνίδι, έτσι. Ναι, τώρα θα μου πεις και μου το έχει κάνει 2-2 ο άνθρωπος. Πάσα. Βάρα το. Έλα, ναι, μπήκε, δοκάρι και μέσα. Βάρα. Έχει τύχει ο άνθρωπος. Εντάξει, δεν μπήκε αυτό. 3-3. Βάρα το. 3-4. Πω, και μου το έβγαλε τώρα και το τέρμα του. Πω, έχασα τώρα. Ωραία, όπως είπαμε πρέπει τώρα να πάω να αγοράσω ένα pack. Έλα, κάνε loading. Ωραία, θα αγοράσουμε αυτό εδώ. Και ας δούμε τι θα πάρουμε. Εύχομαι κάτι καλό γιατί δεν γίνεται.
Άνοιγε. Κάτι στα άλλα όμως δεν το είδα. Πήρα ένα 99. Εντάξει, δεν είναι και καλό, αλλά ούτε και κακό. Τέλος πάντων, πάμε άλλο ένα παιχνίδι και έχω γίνει φτωχός τώρα γιατί έχω τσεκάρει τα gems μου πόσα είναι, έχω ξεχάσει πόσα είναι και είναι λίγα απλά. Αλλά να ξέρετε πως αν το χάσω αυτό δεν θα τελειώσω το βίντεο γιατί δεν έχω gems, οπότε αυτό. Και λέω ξανά, ευχαριστώ σε όλους που τους αρέσουν τα βίντεο που κάνω. Δηλαδή πραγματικά είναι οι καλύτεροι. Και μόλις τώρα μου κλέψαν την μπάλα. Βάρα το σουτ. Ρε, γιατί έχει για τέρμα τον Λεύ Γιασίν. Τώρα γιατί το είπα αυτό, μη με ρωτάτε και κάνω χάλια πάσες. Έλα, τρέχα, πάρε την, βάρα το. Επιτέλους, 1-3. Επιτέλους. Εντάξει, το έχασα. Τρέχα. Πω. Ναι, επιτέλους 2-5, αλλά δεν είναι και καλό, γιατί ο άλλος έχει βάλει 5 γκολ και εγώ έχω βάλει μόνο 2. Και τώρα 6 έχει βάλει. Και έχει γίνει φάουλ για μένα. Πάρε Εγώ δεν ευρίασα, απλά το έκανα έτσι για να... Τέλος πάντων δεν ξέρω γιατί το έκανα, απλά το έκανα και δεν με νοιάζει. Και αυτό εδώ ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε, ελπίζω. Και αυτό.